Συχνά να σας πω επίσης ότι οι αρρώστιες και οι δυσκολίες, ακόμα και τα ατυχήματα, τα λεγόμενα ατυχήματα, συμβαίνουν για πάρα πολύ καλούς λόγους. Έχω την πεποίθηση και πιστεύω ότι δεν υπάρχουν ατυχήματα και δεν υπάρχουν λάθη στο σύμπαν μας και στη ζωή μας. Αν εξετάσουμε προσεκτικά τη ζωή μας και το ποιοι είμαστε και πώς νιώθουμε ψυχολογικά πριν από ένα ατύχημα, για παραδείγματος χάρη, μπορούμε να δούμε ότι δεν φροντίζαμε τον εαυτό μας όσο χρειαζόμαστε να το φροντίσουμε. Το ατύχημα συχνά έρχεται για να μας αναγκάσει να φροντίσουμε τον εαυτό μας περισσότερο, για να μας αναγκάσει να δώσουμε προσοχή στον εαυτό μας, να ικανοποιήσουμε τις ανάγκες μας, είτε είναι αυτές για αυξημένη ξεκούραση, είτε είναι αυτές για περισσότερους ανθρώπους ευτυχισμένους γύρω μας, για περισσότερο στήριξη από τους φίλους μας, από τους σύντροφούς μας, από τον εαυτό μας, είτε είναι ότι πρέπει να αλλάξουμε τη διατροφή μας, να την κάνουμε καλύτερη για εμάς. Υπάρχουν πάρα πολλά επίπεδα στα οποία μπορούμε να δουλέψουμε για να καλυτερεύσουμε τη ζωή μας και να μην το ξεχνάμε αυτό ποτέ. Η ζωή μας είναι σαν ένα έργο τέχνης, όπως ακριβώς είναι αυτή η όμορφη εικόνα πίσω από μένα, που είναι μια φυσική εικόνα, την έχουν βέβαια χρωματίσει πιο έντονα προφανώς οι φωτογράφοι, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο. Και η ζωή μας είναι έτσι, είναι μια εικόνα και είναι στο χέρι μας να την κάνουμε όσο πιο όμορφη θέλουμε, να την κάνουμε ακριβώς όπως θέλουμε. Είναι στο χέρι μας να επιλέξουμε και να διαλέξουμε τι είδος ζωή θέλουμε να ζήσουμε και πώς ακριβώς θέλουμε να τη ζήσουμε, τι χρώματα θέλουμε να βάλουμε μέσα στη ζωή αυτή, ποιες εμπειρίες θέλουμε να συμπεριλάβουμε στη ζωή αυτή, ποια ταλέντα θέλουμε να αναδείξουμε στη ζωή αυτή, τι είδους σχέσεις θέλουμε να έχουμε στη ζωή αυτή. Για να μπορούμε αυτό το πράγμα να το κάνουμε όλο και περισσότερο και να πετυχαίνουν αυτά που έχουμε στο νου μας και να τα βλέπουμε μετά να εφαρμόζονται και να γίνονται πράξη, το μόνο που χρειαζόμαστε να κάνουμε είναι να αφαιρέσουμε οτιδήποτε φωνές, οτιδήποτε ιδέες, οτιδήποτε συναισθήματα, οτιδήποτε πράγματα μέσα μας λένε «όχι, δεν μπορώ». Είναι τόσο απλό. Η διαδικασία για το τι χρειαζόμαστε να κάνουμε είναι λίγο πιο πολύπλοκη, γι' αυτό υπάρχουν άνθρωποι σαν και εμένα που μπορούν να σας βοηθήσουν με την αυτοθεραπεία σας. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε τηλεφωνική γραμμή. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλά, μια χαρά εσείς. Συγχαρητήρια για την εκπομπή. Ευχαριστώ. Περνάτε πολύ καλά μηνύματα. Νιώθω ήδη που σας παρακολουθώ κάποια έτσι θεραπεία με αυτά που λέτε. Ωραία. Χαίρομαι. Κοιτάξτε, αντιμετωπίζω τελευταίο καιρό ένα πρόβλημα έντονο. Δηλαδή, προσπαθώ και μόνος με αυτό που λέτε αυτοθεραπεία, προσπαθώ και μόνος μου να κάνω τον ψυχολόγο, μόνος μου αυτά. Ναι. Ένα φοβερό αίσθημα ζήλιας. Ζήλιας. Ζήλια, ναι. Ζήλια. Okay. Δηλαδή, ζηλεύω τον αδερφό μου, ζηλεύω τους φίλους μου, ζηλεύω και περισσότερο σε θέματα αισθηματικού περιεχομένου. Δηλαδή, να σας διακόψω, ζηλεύετε παραδείγματος χάρη τους φίλους σας που έχουν σχέσεις πετυχημένες ή που μπορεί να έχουν μεγάλη απήχηση με τις γυναίκες, τι ακριβώς εννοείτε? Περισσότερο το δεύτερο. Οκ. So, αυτό δηλαδή μου λέει εμένα ότι ίσως νιώθετε εσείς, προφανώς νιώθετε ότι δεν έχετε την απήχηση που θα θέλατε να είχετε με τις γυναίκες, ναι. Κάπως έτσι, δηλαδή πώς να σας πω, καταλαβαίνω. Σίγουρα μου έχουν πει και οι δικοί μου, συγγνώμη. Ναι. Και μου έχουν πει και οι δικοί μου και αυτά. Ναι. Καμιά φορά εγώ μιλάω και με τη μητέρα μου γιατί είναι έτσι καλή συζητητής. Και μου λέει ότι αυτό δεν πιστεύεις στον εαυτό σου. Ναι. Αυτό που λέμε. Ναι, δεν έχεις την αρκετή ακόμα αυτοπεποίθηση. Ακριβώς. Προσπαθώ αυτό να το προσδιορίσω. Λέω γιατί, τι μου συμβαίνει, έχω κάτι, δεν έχω. Αφού μια χαρά. Κι όμως, πάντως, θέλω να καταλήξω ότι αυτό το αίσθημα ζήλιας δεν μπορώ να το πολεμήσω. Δηλαδή, καταλαβαίνω. Να σας διακόψω. Πες μου το όνομά σου. Γιάννης. Γιάννη, ωραία. Γιάννη, καταρχήν αυτή η αίσθηση ζήλιας, να μην την πολεμάς καθεαυτού, μην τη βλέπεις σαν εχθρό σου, γιατί αυτό θα σε δυσκολέψει περισσότερο. Το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να δουλέψεις στην αντίθετη πλευρά, στη θετική πλευρά. Δηλαδή, στην εικόνα του εαυτού σου, πετυχημένος, να φαντάζεσαι, να ονειρεύεσαι τον εαυτό σου πετυχημένο, με πύχηση στις γυναίκες, να μπορείς να έχεις το legging που θέλεις να έχεις, να μπορείς να έχεις την εμφάνιση που μπορεί να θες να έχεις. Ακριβώς, να σας διακόψω λίγο, συγγνώμη. Ναι. Απλώς δεν θέλω να έχω καμία, καταλάβατε, δεν θέλω να έχω καμία να το παίξω ο γυναίκας. Απλώς δεν
ξέρω, έχω μια δυναμία Να σου πω κάτι, Γιάννη. Ναι. Να σου πω κάτι. Πρώτα απ' όλα, δεν αμφιβάλλω ότι δεν έχεις καμία. Δεν θεωρώ εγώ ότι Ναι. μπορεί να θες να το παίξεις Ναι, κάπως. ναι, ναι. Και μόνο που μου το αναφέρεις αυτό, Ναι. μου δείχνει ότι δεν καταλαβαίνεις την αξία σου. Γιατί να σου πω κάτι, η αξία σου, όπως είναι του καθενούς μας, Ναι. είναι βέβαια να μπορείς να μαγεύσεις και να γοητεύσεις. Όσες γυναίκες μπορεί να θέλεις να μαγεύσεις και να Ναι. γοητεύσεις. Ναι. Okay? Γιατί όχι. Γιατί όχι. Ποιος δεν θα ήθελε να μπορεί να έχει απήχηση και στο άλλο φύλο και στο ίδιο φύλο, ο καθένας ναι. με το δικό του τρόπο. Ναι. Οπότε δεν θέλω να κατακρίνεις τον εαυτό σου επειδή με την ιδέα ότι μήπως, ας πούμε, εγώ θέλω, γιατί προφανώς σου περνάει καμιά φορά από το νου ότι μήπως εγώ είμαι εγωιστής ή μήπως θέλω να Ναι. έχω πολλή απήχηση και δεν θα έπρεπε, πρέπει να καθησυχαστώ με αυτά που έχω. Ναι. Όχι, βέβαια. Θέλεις να δουλέψεις και περισσότερο επάνω στον εαυτό σου και φυσικό είναι να θέλεις να δουλέψεις πάνω στον εαυτό σου και να καλυτερεύσεις τη ζωή σου. Είναι φυσική ανθρωπινή ανάγκη αυτό και καλά κάνεις. Και προφανώς απλά δεν έχεις βρει ακριβώς τον τρόπο για να μπορείς να επικοινωνείς και δηλαδή η επικοινωνία αυτή να είναι καθαρή και να την καταλαβαίνουν οι άλλοι. Δηλαδή προφανώς γίνεται κάτι σε αυτή την επικοινωνία που κάτι γίνονται παρεξηγήσεις. Αυτό σημαίνει ότι κάτι γίνεται μέσα σου πρώτα απ' όλα που δεν κυλάει σωστά. Okay? Και αυτό μετά μεταφράζεται και το βλέπουμε γιατί έτσι πάει η αυτοθεραπεία. Όταν έχουμε εξωτερικά προβλήματα, αυτά πάντα αρχίζουν από εσωτερικά προβλήματα. Οπότε όσο πιο καθαροί είμαστε μέσα μας, όσο πιο πολύ έχουμε καθαρίσει οτιδήποτε εμπόδια, τόσο πιο καλά κυλάνε οι καταστάσεις ή έξω. Εγώ θα σου έλεγα, κράτα την ιστοσελίδα μου, μπες αν μπαίνεις στο ίντερνετ να δεις και παραπάνω για το τι κάνω. Θα χαρώ πολύ να κλείσουμε κάποιο ραντεβού για να μπορούμε να έχουμε το χρόνο, να κοιτάξουμε για σένα συγκεκριμένα ποια μπορεί να είναι τα θέματα από την ζωή σου μέχρι τώρα που σου έχουν αφήσει βασικά σημάδια στο νου σου ή στην καρδιά σου που σε μπλοκάρουν στο εδώ και τώρα και μπορώ να σε βοηθήσω να τα καθαρίσουμε αυτά. Με καταλαβαίνεις? Δηλαδή είναι την κατεύθυνση, συνέχισε στην κατεύθυνση που κατευθύνεσαι, είναι σωστή. Για να σας δώσω καταλάβετε, συγγνώμη και πάλι, δηλαδή νιώθω ότι έχω κάνω μια ψυχανάλυση, να το πω έτσι, στον εαυτό μου. Πάω, κάνω μια ενδοσκόπηση, να το πω έτσι, γυρίζω στον εαυτό μου και λέω για κάτσε, γιατί αυτό, γιατί. Αναγνωρίζω ότι ίσως είναι λάθος, ξέρω ότι ζηλεύω, γιατί να το κάνεις αυτό, τι σου λέει. Πριν λίγο καιρό, ας πούμε, είχα κάποια σχέση, τέλος πάντων τελείωσε, αυτά. Λοιπόν. Αλλά μου συμβαίνει, δεν μπορώ, δηλαδή μου έρχεται πάλι αυτή η ζήλια, δηλαδή είναι και μέσα στη δουλειά μου, συνεργάζομαι με τον αδερφό μου και αυτά και κοιτάω, πότε ξαφνικά, άμα έχει ας πούμε σχέση ο αδερφός μου τώρα, τι θα γίνει, να κρυφτώ, δηλαδή κάποια πράγματα εννοώ να κρυφτώ, δηλαδή να μην το μάθω ότι έχει σχέση και είναι ωραία αυτή που έχει, εγώ τώρα τι θα κάνω, θα καταφέρω να βρω εύκολα, θα αργήσω να βρω, κάτι τέτοια πράγματα και βασανίζομαι. Βέβαια, βασανίζεσαι γιατί όλα αυτές είναι βασανιστικές οι σκέψεις και λυπάμαι γι' αυτό. Δηλαδή, καταρχάς δεν θέλω να συγκρίνεις τον εαυτό σου. Δεν πρέπει να συγκρίνουμε ποτέ τον εαυτό μας με τους άλλους. Και επίσης τα πράγματα μπορεί να εξαπατούν. Ή μια εικόνα που βλέπουμε που μπορεί να μας φαίνεται πολύ εντυπωσιακή, μπορεί στο κάτω-κάτω και στο τέλος να μην είναι στην πραγματικότητα τόσο εντυπωσιακή. Οπότε δεν θέλω να συγκρίνεις τον εαυτό σου με τους άλλους και να βρίσκεις τον εαυτό σου μειονεκτικό. Ένα είναι αυτό. Είναι καλό, πρέπει να είσαι φίλος σου, να τον αγαπάς τον Γιάννη, να τον γαϊδεύεις, να του λες μπράβο για ό,τι θετικό κάνει. Αλλά όπως σου είπα, Γιάννη, νομίζω ότι χρειάζεσαι να κάνεις κάποια δουλειά πάνω σε αυτά. Εγώ μπορώ να σε βοηθήσω. Άμα μπορείς να βρεις και κάποιον άλλον, δεν υπάρχει πρόβλημα, αλλά χρειάζεσαι να κάνεις δουλειά πάνω σε αυτά. Και επίσης, να σου πω πολύ σύντομα και μετά έχουμε άλλη γραμμή, ότι μην λες ότι έχεις κάνει λάθος και δεν θα έπρεπε να ζηλεύω. Πρόσεχε το αυτό, αυτό που σου είπα στην αρχή. Μην παλεύεις τη ζήλια σου, δεν θα έπρεπε να ζηλεύω. Όχι, ζηλεύω. Είναι πραγματικό τώρα. Λοιπόν, όταν κάνεις την ερώτηση στον εαυτό σου, τι μου λείπει, να την παίρνεις σοβαρά την ερώτησή σου και να κάτσεις με χαρτί και στυλό και να καταγράψεις τι μου λείπει. Μου λείπει το ένα το άλλο. Γράψτε εσύ. Δεν θα το διαβάσει κανείς άλλος και ακόμα και τρελά να σου φαίνονται αυτά. Είναι οι ανάγκες σου και χρειάζομαστε και χρειάζεσαι να αρχίσεις να τις εκπληρώνεις αυτές. Τις πιο μικρές θα μπορείς να τις εκπληρώνεις πιο εύκολα, τις πιο μεγάλες θα θέλουν κάποια δουλειά. Και εγώ είμαι εδώ και μπορώ να σε βοηθήσω. Πρέπει να κλείσουμε τώρα, Γιάννη μου. Ελπίζω να ακούσω νέα σου από κοντά, να μπορούμε να τα πούμε λίγο πιο αναλυτικά. Ευχαριστώ πολύ για το τηλεφώνημα. Γεια. Καλημέρα, ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Σε μένα μιλάτε. Ναι, σε εσάς, τι κάνετε.
Καλά, ευχαριστώ. Ευχαριστώ που πήρατε. Καταρχήν συγχαρητήρια για την απίστευτη συγκινητική εκπομπή σας. Είναι η πρώτη φορά στο κρεβάτι και σας παρακολουθώ έχω συγκινηθεί. Ευχαριστώ και είσαστε πάρα πολύ γλυκιά προφανώς και έχετε πολύ ανοιχτή καρδιά για να μπορείτε να σας αγγίξει αλλά έτσι. Πραγματικά έχω βουρκώσει με σας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Έχω πολλά προβλήματα. Οκ. Είμαι μεγάλη γυναίκα. Πόσο χρονών είσαστε? 63. 63? Ναι. Δεν είσαστε και πολύ μεγάλοι, μην το λέτε. Είμαι μεγάλη, έχω παιδιά μεγάλα, έχω 2 μεγάλες εγγονές. Να σας ζήσουνε. Και είχα μια ζωή σαν έφηβη παραμυθένια. Εκτός Ελλάδος, δεν γεννήθηκα στην Ελλάδα. Πού γεννηθήκατε? Στην Αίγυπτο. Μάλιστα, οκ. Και από τη στιγμή που ήρθα στην Ελλάδα, μέχρι τώρα είχα τους γάμους μου, τα διαζύγια μου, μάλιστα, τα παιδιά μου, τα γέννησα, τα μεγάλωσα μόνη μου. Okay. Στιγμές ελάχιστες χαράς. Λυπάμαι. Και πολύ, πολύ, πολύ πίκρα. Καταλαβαίνω και το ακούω στη φωνή σας και στην καρδιά σας το νιώθω, το βάρος αυτό που κουβαλάτε και τη λύπη και τη θλίψη και λυπάμαι ειλικρινά. Πολύ. Να ξέρετε ότι μπορείτε να τα αποβάλλετε αυτά. Μπορώ να σας βοηθήσω να το κάνουμε αυτό. Πώς? Εφαρμόζω καταρχάς αυτό που καταλαβαίνω ότι αμέσως ότι χρειάζεστε. Είναι μια θεραπεία που εφαρμόζω που ονομάζεται rebirthing. Rebirthing. Exactly. Είναι μια θεραπεία που είναι μέσω βαθιάς αναπνοής, για να ακριβώς όπως αναπνέετε τώρα. Και αυτός είναι ο λόγος που αναστενάζουμε συχνά, γιατί χρειαζόμαστε να αναπνεύσουμε και να αρχίσουμε να αποβάλουμε αυτά τα βάρη που μας βασανίζουν. Να μιλάω και να σκέφτομαι πώς ήμουν και πώς κατάντησα με την τρέλα. Τρέλα. Καταλαβαίνω. Συν την κατάσταση την οικονομική, η οποία τώρα χτυπάει τους πάντες. Σας λέω ότι μεγάλωσα, ήμουν σαν μια πριγκίπισσα. Και τώρα είμαι σαν ένα χάλι. Να σας πω κάτι. Τα πλούτη και η πριγκίπισσα δεν έχει φύγει από σένα. Είναι μέσα στην καρδιά σου. Αυτό δεν μπορεί να στο πάρει κανείς. Απλά αυτό που χρειάζεσαι να κάνεις τώρα είναι να βοηθήσεις τον εαυτό σου, να μπορείς να αποβάλεις τα βάσανα αυτά, τον πόνο που έχει μαζευτεί μέσα από τα χρόνια και τις δυσκολίες αυτές. Και ειλικρινά μπορώ να σε βοηθήσω να το κάνεις. Και είχα και μια σχέση πολύ καλή για πολλά χρόνια και το δέχασα, πέθανε προ 2 ετών. Δεν άκουσα ποιον. Είχα μια σχέση με έναν άνθρωπο πολύ καλό. Yes. Και he died 2 years ago. So, αυτό λοιπόν είναι και αυτό ένα άλλο χτύπημα, είναι και αυτό ένας άλλος πόνος. Εκεί που ταξιδεύαμε, που είχαμε τα πάντα, τώρα έχω να βγω από το σπίτι μου σχεδόν 1 χρόνο. Καταλαβαίνω. I would like to see you and meet you. I would love to meet you. Θα χαρόμουν πάρα πολύ να σας γνωρίσω. Do you have internet? Μπαίνετε στο ίντερνετ. Ωραία. So please, να μπείτε στην ιστοσελίδα μου, θα διαβάσετε και παραπάνω. Συγγνώμη. My name is Leah. Ωραία. Leah, I look forward to hearing from you. Θα χαρώ πολύ να ακούσω νέα σου. Okay. Thank you so much for calling. Ευχαριστώ που πήρες. Good. Thank you. Thank you. Γεια σας, ευχαριστώ. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνετε? Καλά, εσείς? Καλά, ευχαριστώ. Αντιμετωπίζω ένα πρόβλημα κι εγώ με τη σειρά μου. Πείτε μου. Κοιτάξτε να δείτε, όσο πήγαινα σχολείο, ναι. Είμαι 22 χρονών, αν θέλετε να ξέρετε. Είστε στα 22 τώρα χρονών, ναι? 23, συγγνώμη. Και το όνομά σου? Αγγελική. Αγγελική. Άμα θέλεις, Αγγελική, μπορούμε να μιλάμε στον ελληνικό. Δεν πειράζει, όχι, είστε μεγαλύτεροι από μένα. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ ονειρευόμουν άλλα πράγματα στη ζωή μου. Ονειρευόμουν να σπουδάσω, να κάνω, ναι. Κάποια είμαι. Αλλά κοιτάξτε, γύρισαν έτσι τα πράγματα που ούτε σπούδασα. Πιέστηκα λιγάκι στη ζωή μου. Ναι. Εντάξει, γονείς και αυτά. Κλειδώθηκαμε στο σπίτι. Ναι. Παντού πήγαινα με τους γονείς. Ναι. Δεν είχα παρέα έτσι νέες, να συζητάω, να μιλώ. Ναι. Και με πιάσε έτσι σαν άγχος μετά που πήγε καινούργιος χρόνος. Ναι. Δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Ναι. Δεν μπορούσα να... Ναι. Έπαθα ένα
Συγγνώμη, πάθαινα ταχυκαρδίες και αυτά. Ναι. Μετά ένιωθα ότι μου κλειδώθηκαν τα συναισθήματα, ότι δεν μπορώ. Λοιπόν, Αγγελική μου, να σε διακόψω μια στιγμή. Καταρχάς, να σου πω ευχαριστώ πολύ που μοιράστηκες αυτά μαζί μου και με τους τηλεθεατές, γιατί είμαι σίγουρη ότι θα νιώσουν και πολλοί άλλος κόσμος που μπορεί να βλέπει την εκπομπή παρόμοια, ότι έχουν βιώσει παρόμοια πράγματα. Και θεωρώ ότι αυτό που είπες θα βοηθήσει άλλους ανθρώπους να καταλάβουν και αυτοί ότι δεν είναι μόνοι τους μέσα σε αυτό, και να ξέρεις και εσύ, Αγγελική, ότι δεν είσαι μόνη σου. Πολλοί κόσμος περνάει από παρόμοια. Και με βάση, και θέλω να σου πω και το εξής, ότι με βάση αυτά που έχεις περάσει, το πώς νιώθεις αυτή τη στιγμή είναι τελείως φυσιολογικό. Δεν θέλω να νιώθεις ότι ότι είσαι παράξενη, ότι είναι παράξενο αυτό που βιώνεις και νιώθεις, γιατί και αν μπορούσαμε και αν είχαμε τον χρόνο να κάτσουμε να τα αναλύσουμε, θα βλέπαμε ακριβώς γιατί νιώθεις όπως νιώθεις. Θέλω να σου πω και κάτι άλλο. Βεβαίως, όταν έχουμε όνειρα για τη ζωή μας, αυτά τα όνειρα τα έχουμε γιατί χρειαζόμαστε να τα... Είναι η καρδιά μας, ο νους μας που τα θέλει αυτά. Όταν τώρα τα θέλω και λέω... Τώρα λέω είναι πια αργά, λέω. Δεν είναι αργά. Αργά βεβαίως και δεν είναι. Είσαι 23 χρονών. Δεν είναι, ακόμα και 60 να ήσουν, αλλά δεν είναι ποτέ αργά, Αγγελική μου. Και είσαι τόσο μικρή και τόσο νέα. Έχεις όλη τη ζωή σου μπροστά σου. Δηλαδή έχω πιεστεί στη ζωή μου, δηλαδή από γονείς, από δεν αμφιβάλλω. Μου λένε να κάνω, να παντρευτώ. Πώς θα παντρευτώ, γιατί να αγαπήσω. Κοίταξε, Αγγελική, η άποψή μου είναι τώρα ότι όταν δεν νιώθεις εσύ καλά ακόμα μέσα σου, δεν είναι η κατάλληλη στιγμή για να παντρευτείς ή να διαλέξεις σύντροφο. Ιδανικά, πρώτα απ' όλα νιώθουμε εμείς καλά, δηλαδή πρώτα είναι να νιώσεις εσύ καλά, να θεραπεύσεις τον εαυτό σου και μετά, εάν θέλεις και με το καλό, βεβαίως και να παντρευτείς και να κάνεις οτιδήποτε άλλο μπορεί να έχεις ονειρευτεί. Αλλά ίσως... Παλιά τα ένιωθα, όταν ήμουν και πιο μικρό κοριτσάκι, ένιωθα τις συναισθήματα, ας πούμε, έμπαινα σε μια εκκλησία, ας πούμε, και ένιωθα αυτή την κατάνοιξη, ξέρετε, αυτό το άνοιγμα. Τώρα πάω εκκλησία, ας πούμε, που είμαι εδώ ήλιον μένω. Ναι, μάλιστα. Και πάω εκκλησία και δεν νιώθω αυτή την κατάνοιξη που ένιωθα παλιά. Να σου εξηγήσω γιατί. Γιατί πολύ απλά τώρα, μέσα από τα χρόνια, έχουν μαζευτεί πολλές απογοητεύσεις και πολλά πράγματα που δεν έκανες. Πραγματικότητα. Αυτό είναι, γιατί έχω βιώσει και πολλούς θανάτους εγώ στην οικογένειά μου. Έχω απογοητευτεί από το σχολείο μου, από τις παρέες μου. Ναι. Και δεν βρίσκω εύκολα έτσι να κάνω παρέα. Άσε που τώρα λένε ότι δεν έχεις και εμπιστοσύνη στον δίπλα. Εγώ δεν θέλω να μην έχω εμπιστοσύνη στον δίπλα. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου, Αγγελική. Και εγώ δεν θέλω να ζω τη ζωή μου μέσα στον φόβο. Και μου λένε, γι' αυτό πάω και... σε ψυχολόγους, με συγχωρείτε το που σας διακόπτω. Ναι. Πάω σε ψυχολόγους, μου λένε έχεις μια σαν φοβία, μου λένε. Ναι. Αλλά θα πέρασε, αλλά εγώ βλέπω δεν περνάει αυτή η φοβία. Λοιπόν, εγώ θα συμφωνήσω μαζί σου ότι σαφώς και έχεις μια ανασφάλεια και κάποιους φόβους εσωτερικούς. Δηλαδή νιώθω στο μυαλό μου νεύρο. Δηλαδή όταν ξυπνάω το πρωί νιώθω στα χέρια μου νεύρα. Δεν νιώθω αυτή την απαλότητα, αυτή την ελευθερία που σηκωνόμουν παλιά. Ξέρω εγώ, κάθε πρωί και πήγαινα σχολείο, ξέρω εγώ, και συνάντησα τους φίλους μου. Σε καταλαβαίνω, Αγγελική μου, απόλυτα. Όλα αυτά είναι τα συμπτώματα τα οποία περιγράφεις, είναι πολύ φυσικά κατά τις συνθήκες. Θα ήθελα πάρα πολύ να σημειώσεις τα τηλέφωνά μου και την ιστοσελίδα μου. Τα έχω σημειώσει γιατί ήδη. Θα ήθελα πολύ να δουλέψω μαζί σου. Εγώ έχω βοηθήσει ανθρώπους με παρόμοια. Συγγνώμη. Of course, λέω. Great. Because έχω βοηθήσει ανθρώπους. Ξέρω λίγα αγγλικά, αγγλικά επειδή πήγαινα. Okay, είναι καλύτερα να μιλάμε ελληνικά μόνο και μόνο για να μπορούν να καταλάβουν όλοι όσοι δεν καταλαβαίνουν αγγλικά. Αλλά μπορώ να σε βοηθήσω. Έχω βοηθήσει ανθρώπους με παρόμοιες καταστάσεις και μπορούμε βήμα-βήμα αυτά τα πράγματα, τις απογοητεύσεις να τις καθαρίσουμε και να σε βοηθήσω με τη συμβουλευτική. Επίσης, να δούμε σιγά-σιγά τι μπορείς να κάνεις για να βάλεις σε μια σειρά τα πράγματα. Εσείς τι με συμβουλεύετε? Προς το παρόν, να ακούσεις αυτά που σου είπα μέχρι στιγμής, ότι να χαλαρώσεις με τον εαυτό σου, να καταλάβεις ότι αυτά τα συμπτώματα που έχεις είναι απόλυτα φυσιολογικά κάτω από τις συνθήκες και με βάση όλα αυτά που έχεις ζήσει και με τη ζωή σου. Ναι. Αν οι γονείς σου σε πιέζουν, να τους πεις «Μαμά, μπαμπά». Λοιπόν, τους το λέω, δεν ακούνε. Περίμενε και λίγη, να τους το πεις κάποια στιγμή όταν είσαι πιο ήρεμη, να τους πεις ότι «Μαμά και μπαμπά, καταλαβαίνω ότι μπορεί να ανησυχείτε για μένα, okay? Και εγώ ανησυχώ για τον εαυτό μου καμιά φορά. Αλλά σας παρακαλώ, μη με πιέζετε, γιατί όταν με πιέζετε να κάνω πράγματα, αυτό με αγχώνει και περισσότερο ακόμα. Και αυτό μου με δυσκολεύει ακόμα περισσότερο. Και μου λένε εσύ τι σε αγχώνουμε, Αγγελική, που σου λέμε να
γίνεις καλός άνθρωπος που μου λένε, που σου λέμε να κοιτάξεις. Είσαι ήδη καλός άνθρωπος, Αγγελική μου. Δεν είναι θέμα να κάνεις κάτι για να γίνεις καλός άνθρωπος. Είσαι ήδη καλός άνθρωπος. Οπότε όσο μπορείς να τους πεις ότι παρακαλώ μην με πιέζετε, okay? Με πιέζουν, δηλαδή μου λένε Αγγελική τούτο, Αγγελική δουλειά, κάνε μια δουλειά ξέρω εγώ. Πήγαινε εκεί, αυτό αγχώνει τον άλλον. Έχεις απόλυτο δίκιο και αυτό είναι ένα κομμάτι του προβλήματος προφανώς του δικού σου. Και τι πρέπει να κάνω, τι πρέπει να τους πω, τους λέω θέλω να βγω έξω, θέλω να αποκτήσω φιλίες. Δεν έχεις φιλίες μου λέει εκεί που πας. Χρειάζεσαι, ναι, αλλά προφανώς οι γονείς σου, γιατί ξέρεις τι, Αγγελική μου, οι γονείς, ο κάθε γονιός κάνει ό,τι μπορεί. Απλά δεν έχουν όλοι οι γονείς όλες τις. Και ονειρεύεται για το παιδί του τα καλύτερα. Ναι, αλλά δεν έχει. Αγγελική. Από τα 20 με ζαλίζουν να βρω να παντρευτώ. Λοιπόν, Αγγελική, άσε με να μιλήσω λιγάκι. Καταλαβαίνω ότι έχεις ανάγκη να μιλήσουμε και θα κλείσουμε και ραντεβού. Πάρε με για να τα. It's okay. Πάρε με για να τα πούμε όλα αυτά. Αλλά θέλω να σου πω εδώ όσο μπορώ με το λίγο χρόνο που έχουμε. Είναι ότι. Καταλαβαίνω όλα αυτά που μου λες, okay. Το θέμα είναι ότι ναι, δεν βοηθάει εσένα όταν σε πιέζουν οι γονείς σου, οπότε και εσύ δεν πρέπει να, όσο το δυνατόν, γιατί άμα τα έχεις ακούσει αυτό για πολλά χρόνια, μετά αρχίζουν και γίνονται κομμάτι σου. Εσύ δεν πρέπει να χάσεις την ελπίδα σου και την απόφαση σου ότι θες να γίνεις καλά. Έλα να σε βοηθήσω, γιατί χρειάζεσαι πρώτα απ' όλα, Αγγελική, να γίνεις λίγο πιο δυνατή. Χρειάζεσαι να δυναμώσεις λίγο. Φαίνεται η αδυναμία, Έχω δυναμία. Of course έχεις αδυναμία, γιατί αν δεν είχες αδυναμία θα μπορούσες να βάλεις τα πράγματα σε μια τάξη. Δεν είναι κατηγορηταίο ότι δεν έχεις τη δυναμία ακόμα που χρειάζεσαι. Προφανώς είσαι ευαίσθητος άνθρωπος και σε έχουν επηρεάσει διάφορα πράγματα. Ναι, το θέμα είναι τι θα κάνεις τώρα. Η τηλεόραση με έχει επηρεάσει το ραδιόφωνο. Επίσης, μίλαγα με τους γονείς μου. Οι γονείς μου μερικές φορές δεν με ακούγαν, μου κλείναν την πόρτα, ξέρω εγώ, στα μούτρα. Okay, γιατί τους έλεγα, ξέρετε κάτι, δεν είναι ο κόσμος έτσι. Δεν είναι τα κορίτσια που τότε κλεινόντουσαν στο σπίτι, μαγειρεύανε. Λέω τώρα τα κορίτσια δουλεύουν, κάνουν. Μου λέει δουλειά είναι για τους άντρες και αυτό και εκείνο. Δηλαδή έχουν άλλα μυαλά. Ναι, οι γονείς σου προφανώς έχουν παλιάς εποχής σκέψης και είναι αρκετά συντηρητικοί όσον αφορά το ρόλο της γυναίκας. Ναι. Και συμφωνώ ιδίως ο πατέρας μου, η μητέρα μου δεν έχει πρόβλημα να δουλέψει. Μου λέει βρες δουλειά, να μου φύγει, μου λέει ιδέα. Εμένα ποια ιδέα να μου φύγει. Ναι, αλλά τώρα μάλλον, δηλαδή, δουλεύεις αυτό το διάστημα. Όχι, ψάχνω για δουλειά και δεν μπορώ να βρω. So, βασικά γιατί μπορεί να φτάσουμε σε ένα σημείο που η αυτοπεποίθησή μας είναι τόσο πεσμένη, που ακόμα και αν θέλουμε να βρούμε δουλειά, όταν μας έχουν πει όχι για 10 χρόνια ή 20 χρόνια της ζωής μας, μετά δεν μας βγαίνει και δεν μπορούμε. Οπότε όσο καθαρίσουμε το παρελθόν και αυτά που κουβαλάς μαζί σου, τόσο πιο εύκολα θα βρεις και εργασία και τόσο πιο εύκολα. Και θεωρώ, Αγγελική μου, ότι χρειάζεσαι στήριξη, αν όχι με μένα, με κάποιον άνθρωπο όμως που θα μπορεί να σου επενθυμίζει τα θετικά πράγματα. Γιατί προφανώς ακόμα δεν έχεις φτάσει στο σημείο να μπορείς εσύ η ίδια να τα επενθυμίζεις αυτά όσο χρειάζεσαι στον εαυτό σου και προφανώς από ό,τι μου λες τουλάχιστον, οι γονείς σου, επειδή έχουν τις δικούς τους φόβους και τα λοιπά και τις δικές τους ελπίδες για σένα, δεν μπορούν να σε στηρίξουν στον δρόμο που θέλεις εσύ αυτή τη στιγμή. Πού να βρω έναν άνθρωπο να με στηρίξει, Καταρχάς εγώ θα μπορέσω, δηλαδή εγώ η δουλειά μου είναι αυτή, είναι να μπορέσω να βοηθάω και να στηρίζω οποιονδήποτε χρειάζεται τη βοήθειά μου. Είμαι σύμβουλος και εναλλακτική θεραπεύτρια. Έχετε γίνει εναλλακτική θεραπεύτρια από ό,τι διαβάζω στο δέκτη, γιατί σας βλέπω αυτή τη στιγμή. Ναι, βέβαια, είμαι εναλλακτική θεραπεύτρια, αυτό είναι εργασία μου. Έχετε σπουδάσει μασάζ δηλαδή, έτσι. Όχι μασάζ, δεν έχει τίποτα να κάνει μασάζ. Αγγελική, πρέπει να σε κλείσω. Θέλω να μπεις στην ιστοσελίδα μου, σημείωσε. Δεν έχω ίντερνετ δυστυχώς. Θα μπορείς να πας σε ένα ίντερνετ καφέ. Αν όχι όμως, σημείωσε το τηλέφωνό μου και πάρε με τηλέφωνο. Πρωί ή απόγευμα, όποτε θες, έχω τηλεφωνητή. Άσε μου ένα μήνυμα με το δικό σου νούμερο και θα μιλήσουμε σύντομα για να σου εξηγήσω ακριβώς τι μπορούμε να κάνουμε, οκ? Σας άφησα νομίζω το κινητό μου. Σας άφησα μήνυμα. Ωραία, άφησες το τηλεκοντρόλ άμα θέλεις, ό,τι θέλεις. Και θα σε πάρω εγώ. Ναι, αφήνω το τηλέφωνο στο κοντρόλ, εντάξει. Εντάξει, Αγγελική. Σε ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε σύντομα, ελπίζω. Και εγώ να είστε καλά, all right, bye. Γεια σου, γεια, Αγγελική. Γεια.